Αν θέλεις να ξεφύγεις από τη ρουτίνα, έλα στο ταξίδι μαζί μου ξεκίνα. Μην ρωτάς τι και πώς, να μου είσαι πιστός. Και καλά θα περάσεις, να το ξέρεις. Ζήσε τη ζωή σου, διώξε την ανία και ακολουθήσέ με με μανία. Με πάση να δω. Ένα κόσμο τρελό που πολύ θα σ' αρέσει, θα το δεις. Υποκάρδια στο Beverly Hills. Υποκάρδια στο Beverly Hills. Υποκάρδια στο Beverly Hills. Υποκάρδια στο Beverly Hills. Come on. Άκου την καρδιά σου, άκου πως χτυπάει. Μόνο εκείνη ξέρει φιλαράκο που σε πάει. Σε φέρνει εδώ, στο Beverly Hills. Μάνα με βλέπει, το φτάνω με στέλνει. Έλα που σου λέω, άκουμε και εμένα. 5, 4, 3, 2, 1. Κυρίες και κύριοι, αρχίζουν τα... Υποκάρδια στο Beverly Hills. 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 Καλό το Μουντιάλ, δεν λέω, αλλά έχω προβληματιστεί πολύ. Να εδώ, Αργεντινή-Αγγλία. Τι να το παίξω. Να το παίξω άσο, να το παίξω διπλό. Τέλος πάντων. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στα χτυποκάρδια στο Beverly Hills. Όχι. Ισπανία-Παραγουάη. Αυτό κι αν είναι. Τέλος πάντων. Στο σημείο αυτό θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε 2 λεπτά. 2. Αυτό το βάλω εδώ. Σουηδία-Νιγηρία. 2. Σε 2 λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί. Μείνετε μαζί μας και δείτε στη συνέχεια. Να καλωσορίσουμε και τους 3 μεγάλους εγκληματίες της μικρής μας καθημερινότητας στα πλαίσια της νομιμότητας και της αφαιρετικής διάπλασης του καθοσπρεπιστικού γίγνεστη. Γεια σου, Ανδρέα. Αλλά είσαι. Γεια σου, Ανδρέκο. Πούμε και αυτό τώρα, απαγορεύεται το κάπνισμα σε κλειστούς δημόσιους χώρους. Πάμε να κάνουμε τσουλήθρα. Τσουλήθρα μαζί ποτέ. Μια εξεγερσούλα, τίποτα πιο πέρα. Για το ποια εκπομπή θα δούμε εδώ πέρα. Θέλεις να γνωρίσεις τον Μάρκο Σεφερλί και να περάσεις μια αξέχαστη μέρα μαζί του? Δήλωσε τώρα συμμετοχή στο 090 11 244 200 και πάρε μέρος στο μεγάλο διαγωνισμό. Come on. Όπου υπάρχει καπνός υπάρχει και φωτιά. Μια τέτοια φωτιά λοιπόν έχει κάψει όλους τους καπνιστές μετά την είδηση ότι πλέον δεν θα μπορούν να καπνίζουν όπου και όποτε θέλουν, παρά μόνο σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους. Για να δούμε πώς θα είναι τα πράγματα όταν εφαρμοστεί ο νόμος σε μια δημόσια υπηρεσία, ας πούμε, φερειπίν ένα δημαρχείο. Ναι ρε, σου λέω, μιλάμε για το μωρό, 18 χρονών, αλλά ένα κορμί άγαλμα, άγαλμα. Να σου πω, έχεις δει την Αφροδίτη της Μήλου? Είναι η ίδια, μόνο που δεν έχει το μήλο. Ναι, σου λέω, φοβερό κορμί σου λέω, θα πάθεις πλάκα μα δεις. Εντάξει, εγώ δεν τη βλέπω συχνά, γιατί δουλειά, πολλή δουλειά, πάρα πολλή δουλειά. Δουλεύει όλη μέρα η κοπέλα, τι να κάνω. Την έχω βάλει εγώ εκεί στη Συγκρού. Ναι, σε μια αντιπροσωπεία αυτοκινήτων, στο λογιστήριο. Καλά είναι, βγάζει λεφτά. Όσα παίρνει 100 ευρώ και το ξενοδοχείο δικό της.
Όταν λέω δικό της, το έχει πάρει κληρονομιά από τον πατέρα της. Αλλά δεν ασχολείται αυτή με αυτά. Δεν θέλει μπλεξίματα με ξενοδοχεία και τέτοια. Της αρέσει και στο λογιστήριο. Ναι. Σου λέω θα πάθεις πλάκα μα τη δεις. Εντάξει, έγινε. Ναι. Θα προσπάθησω τι να κάνω. Εντάξει. Έλα, ρε, σε αφήνω τώρα γιατί έχω δουλειά. Πολύ δουλειά. Δεν ξέρεις τώρα πώς είναι το δημόσιο. Πνιγόμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ναι. Τι κάνει έτσι. Α, τίποτα, έρχεται ένα φάξ, ρε. Ναι. Πω, είναι και πολλές σελίδες από ό,τι βλέπω. Τι, σαξίσιμο σου φαίνεται. Α, τίποτα, εδώ ένα συνάδελφος δίπλα, ρε, παίζει ξυστό. Ναι, δεν είναι τίποτα. Εντάξει, σταμάτησε, πάει να το ρίξει τώρα. Έγινε. Άντε, γεια, σε αφήνω, ναι, ρε. Ναι, άντε, γεια. Κουραστική μέρα η σημερινή. Θα κάνω ένα τσιγαράκι για τη χαρμάνιασα. Έχουμε και αυτό τώρα, απαγορεύεται το κάπνισμα σε κλειστούς δημόσιους χώρους. Πρέπει να πάμε έξω στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο. Νόμος και αυτός. Ωπ, μάγκες, τι έγινε. Καλά. Σιγαράκι έξω κι εσείς έξω. Μπλέξαμε αυτό το νόμο, μπλέξαμε. Άστα. Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς εδώ? Είναι κανείς εδώ? Εσείς κανένα τασάκι δεν έχει εδώ, ας πούμε, μην τα πετάμε κάτω, δεν είναι κρίμα να πούμε. Μπα. Να σας πω, καθίστε. Πάω να φέρω εγώ ένα τασάκι από μέσα, μην τα πετάμε εδώ στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο, κρίμα είναι, ντροπή, κράτα λίγο. Συγγνώμη, εσείς είστε εδώ? Ναι, εγώ και μερικοί ακόμα συνάδελφοι. Και πού είναι όλοι αυτοί? Α, έξω καπνίζουνε. Τώρα με το καινούριο νόμο που απαγορεύει το κάπνισμα σε κλειστούς δημόσιους χώρους, αναγκαζόμαστε και βγαίνουμε έξω στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο και φουμάρουμε. Και εγώ τυχαία μπήκα εδώ να πάρω ένα τασάκι. Γι' αυτό αλλιώς. Πού είναι? Α, εδώ είναι. Κάντε δουλειά σας. Εμείς μια ώρα κλείνουμε. Άμα βαρεθείτε, φεύγετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μα πού πάτε, κύριε? Εμένα ποιος θα με εξυπηρετήσει? Τι να σας πω τώρα, κύριε, και εμείς βγήκαμε να κάνουμε ένα τσιγαράκι, να πούμε. Δημόσιοι υπάλληλοι είμαστε. Από το πρωί μέχρι το βράδυ δουλεύουμε, δεν το καταλαβαίνω. Αυτή η επιμονή σας δηλαδή. Έχετε μια διαφορία για τους δημόσιους υπαλλήλους, φοβερή, Έρχεστε εδώ, ό,τι ώρα θέλετε και θέλετε να σας εξυπηρετήσουμε, να πούμε. Τώρα να κάνω μια τζουρίτσα, να πηδώσω το τσιγάρο και να σας εξυπηρετήσω. Πόση ώρα θα κάνω να τελειώσω, 5, 6, 7 λεπτά, γιατί. Εγώ κάνω και τα μεγάλα, τα κατοστάρια. Μα τι λέτε, κύριε? Πώς κάνετε έτσι, κύριε, να κάνω μια τζούρα και έρχομαι. Κράτα λίγο, ρε συνάδελφε. Τι είναι αυτός, μπλέξαμε. Λοιπόν, ακούω. Θα ήθελα ένα πιστοποιητικό γεννήσεως. Μάλιστα, πιστοποιητικό γεννήσεως. Συγγνώμη λίγο. Ναι. Μια τζούρα να κάνω για μία. Μα τι πράγματα είναι αυτά, κύριε? Αυτό θα γίνεται εδώ μέσα συνέχεια. Σβήστε το, σας παρακαλώ. Εντάξει, κύριε, πώς κάνετε, θα το σβήσω. Πάει το τσιγάρο τζάμπα. Σε όλα αυτά, τι είναι αυτό? Λοιπόν, όνομα αργά και καθαρά. Αργά. Δεν βιαζόμαστε. Αργά. Σε λίγο κλείνουμε το πολύ, πολύ να γράψουμε το όνομα σήμερα και αύριο έρχεστε και γράφουμε και το επίθετο. Αργά όμως. Αργά. Τάκης και Κέμπουρδας. Πώς είπατε? Τάκης και Κέμπουρδας. Γιατί γέλατε, κύριε? Για το Κεκέμπουρδας? Όχι, για το Τάκης. Μου θύμισε ένα φίλο μου, το Γιάννη, το Γκουρκουμέλη. Ω, καλώς τον. Κύριε Μίτσον, το καφεδάκι μου σαν. Ευχαριστώ, Ζαφύρι, παιδί μου. Να σου πω, φέρω να βγει κάτι και ο κύριος Τάκης και Κέμπουρδας. Ποιος? Ο κύριος Τάκης και Κέμπουρδας. Εσύ γιατί γελάς?
Και εσύ για το Τάκης? Όχι, για το Κεκέμπουρντανς. Μου θυμίζει έναν φίλο μου, τον Νίκον τον Μουσκουλμπάνιν. Λοιπόν, εδώ εμείς τα δικά μας είπαμε. Τάκης και Μπουδάς. Πω, τι έπαθα τώρα. Τι πάθατε? Αφηρημένος ήπια καφέ και εγώ καφέ χωρίς τσιγάρο δεν μπορώ. Συγγνώμη λίγο. Συνάδελφε μια τζούρα, ρε συνάδελφε μια τζούρα. Μα σας παρακαλώ κύριε τώρα, αυτά θα γίνεται εδώ μέσα συνέχεια. Σβήστε το αυτό το κολοτσίγαρο. Εντάξει κύριε, θα το σβήσω, πώς κάνετε έτσι. Τι να τους μπλέξαμε σου λέω. Λοιπόν, είπαμε. Συγγνώμη λίγο. Παρακαλώ. Ο ίδιος. Έλα ρε, τι έγινε. Τι, σοβαρά. Είδες τη γυναίκα μου με άλλον. Με ποιον? Α, με τον Νίκο. Αυτός δεν είναι άλλος. Ο ίδιος είναι. Ναι, με αυτό με και ανατονή χρόνια τώρα. Ναι, αυτό να μου πεις. Μας έχει το κέρατο, δεν έχει το... Τέλος πάντων, εντάξει είναι μεγάλη. Εντάξει, σε ευχαριστώ. Στεναχώρια, μεγάλη στεναχώρια. Πάει και ο κακομοίρης ο Νίκος. Έπαιξε με τη γυναίκα μου, τι είχα να τραβήξει τώρα. Στεναχωριέμαι γιατί είναι καλό παιδί, δεν του άξιζε τέτοια τύχη. Απαγορεύει το κάπνισμα εδώ μέσα. Συγγνώμη λίγο να βγω έξω στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο. Μα τι πράγματα είναι αυτά κύριε? Ήρθα για να πάρω ένα πιστοποιητικό γεννήσεως και έχω βλαστημίσει την ώρα και τη στιγμή που γεννήθηκα. Μα είναι δυνατόν, είναι πράγματα αυτά? Δηλαδή, ντροπή σας κύριε, ντροπή σας. Ήσταν εκδίκητοι δηλαδή. Δηλαδή τι θέλετε τώρα, να τα πω στον κύριο Πρέκα να έρθει να τα κάνει όλα λίπα εδώ μέσα? Κίνεδη, κίνεδη. Πρέκα είπε. Εντάξει, ηρεμήστε κύριε, ηρεμήστε. Πώς κάνετε έτσι? Να πούμε, από την ώρα που ήρθατε μια νευρικότητα να μην φωνάζετε. Ηρεμήστε ελάτε. Να ηρεμήσω κύριε. Ελάτε, πάρτε ένα τσιγαράκι. Ηρεμήστε σιγά τώρα. Πώς κάνετε έτσι? Ακούω εκεί να πάτε στον κύριο Πρέκα, είναι δυνατόν? Εδώ. Κυρίως, συγγνώμη, αλλά όχι εδώ μέσα, απαγορεύεται. Είναι κλειστός δημόσιος χώρος. Καταλάβατε, έξω παρακαλώ, στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο. Έξω κύριε, έξω κύριε. Πηγαίνετε κύριε. Να τηρούμε και τους νόμους. Να τηρούμε και τους νόμους δηλαδή, δεν κατάλαβα. Σ' αγαπάω. Μπροστά σου λιώνω σαν χιόνι. Σ' αγαπάω, κοίτα. Πάλι έχασα. Τώρα θα σου δείξω εγώ. Έλα ρε Πίπη, γιατί με βαράς? Έτσι, γιατί στα προηγούμενα 4 επεισόδια δεν είχες φάει καμία, γι' αυτό. Έλα ρε Πίπη, σταμάτα. Πίπη, Τι θες, Ντίντι? θέλεις να πάμε στην παιδική χαρά? Εγώ μαζί σου στην παιδική χαρά ποτέ. Γιατί? Γιατί δεν είναι παιδική χαρά, είναι παιδική λύπη. Όποτε πάω μαζί σου εκεί, όλο χτυπάω. Έλα ρε Πίπη, πάμε στην παιδική χαρά να κάνουμε τραμπάλα. Εγώ με σένα τραμπάλα ποτέ. Γιατί? Γιατί όποτε πάμε να κάνουμε τραμπάλα, με το που κάθεσαι εσύ, εγώ εξφενδονίζομαι πάνω στα δέντρα. Αυτό δεν είναι τραμπάλα, είναι καταπέλτης. Αδερφούλη μου, Τι θες, Ντίντι? θέλεις να πάμε να κάνουμε κούνια? Κούνια με σένα ποτέ. Γιατί? Γιατί όποτε πάμε να κάνουμε κούνια, εσύ κάθεσαι πρώτος και εμένα με βάζεις να σε σπρώχνω. Και εγώ δεν μπορώ να σε σπρώχνω, δεν έχω τόση δύναμη και φωνάζω τα άλλα παιδάκια να σπρώξουμε μαζί και ζοριζόμαστε όλοι. Έτσι, ζοριζόμαστε και μας φεύγουν κλανίτσες. Και δεν κάνει, μου το έχει πει η μαμά, δεν κάνει. Αν να σου πω και κάτι άλλο. Όποτε κάθεσαι στην κούνια, μου θυμίζεις τη Μαρινέλα. Σου θυμίζω τη Μαρινέλα. Ναι, δεν έχεις ακούσει ένα τραγούδι που λέει πρέπει να σπάσουμε τις αλυσίδες, να σπάσουμε τις αλυσίδες. Έτσι. Πίπη, Τι θες, Ντίντι? πάμε να κάνουμε τσουλήθρα.
τζουλήθρα μαζί ποτέ. Γιατί μπορεί να φρακάρεις όπως την άλλη φορά, δεν θυμάσαι που είχε σφινώσει εκεί στην τζουλήθρα και δεν μπορούσαμε να σε ξεσφινώσουμε. Τραβάγαμε όλα τα παιδάκια μαζί και μας φεύγανε πάλι κλανίτσες. Και μετά πήραμε τηλέφωνο την πυροσβεστική και ήρθε και έκοψε τις λαμαρίνες για να σε απεγκλωβίσει. Το ξέχασες? Πιπί, Τι θες, Ντίντι? πάμε να παίξουμε τα μήλα. Τα μήλα μαζί σου ποτέ. Γιατί όποτε πάμε να παίξουμε τα μήλα, εσύ τρως όλα τα μήλα και μετά δεν έχουμε με τι να παίξουμε. Ξέχασες την άλλη φορά που είχαμε πάρει 3 κιλά μήλα για να παίξουμε και τα έφαγες όλα. Ευτυχώς που μείνανε οι σακούλες, οι χάρτινες, τις κάναμε έτσι και παίξαμε με αυτές. Να σου πω, Ντίντι, ο μπαμπάς και η μαμά έχουν φύγει. Όχι, μέσα είναι. Μέσα και δεν τους ακούω, δεν κάνουν φασαρία. Πολύ φρόνιμοι είναι σήμερα. Και ο μπαμπάς και η μαμά είναι πολύ φρόνιμοι. Ούτε βρίζονται, ούτε φωνάζουν όπως τις άλλες φορές. Ούτε αντιμιλάει η μαμά στον μπαμπά. Ούτε ο μπαμπάς της πετάει καμιά παντόφλα, κάνα ποτήρι, κάνα πιάτο στο κεφάλι. Πολύ φρόνιμοι είναι σήμερα. Θυμάσαι την άλλη φορά που της είχε πετάξει ένα τασάκι στο κεφάλι και πήραν φωτιά τα μαλλιά της γιατί είχε ξεχάσει πάνω ένα τσιγάρο αναμένο. Θυμάσαι? Όχι. Α, θα έλειπες εσύ από το σπίτι εκείνη τη μέρα γι' αυτό. Τους το είχε πετάξει στο κεφάλι και είχαν πουντώσει τα μαλλιά και μιλάμε φώνα. Βοήθεια! Βοήθεια! Έτσι. Και έτρεξα εγώ με ένα κουβά νερό, του ρίξα του μπαμπά στο κεφάλι και του λέω: Να, γιατί το έκανες αυτό στη μαμά? Κατάλαβες, για να μην το ξανακάνει. Αλλά σήμερα είναι πολύ φρόνιμοι και οι δυο τους πολύ φρόνιμοι. Να σου πω, Ντίντι, πεινάς? Όχι, εσύ? Όχι. Πάμε να μαγειρέψουμε κάτι να φάμε. Πάμε. Τον φρονίμαν τα παιδιά! Πριν πεινάσουν μαγειρεύουν. Γριά. Πω Μανούλα. Πιπί, Τι θες, Ντίντι? θέλεις αύριο να πάμε Λούνα Πάρκ? Λούνα Πάρκ αύριο? Όχι, δεν μπορώ γιατί αύριο τελειώνει η άδεια μου και πρέπει να ξαναμπω στο στρατόπεδο. Έτσι θα μπεις, με τόσο μακριά μαλλιά. Α, όχι, θα τα βγάλω. Αυτή είναι η περούκα της μαμάς που πήρε μετά το κάψιμο στο κεφάλι. Το τασάκι που της πέταξε ο μπαμπάς με το κουβά που του ρίξα εγώ μετά, κατάλαβες? Έχω να σας πω μόνο τούτο. Το καλοκαίρι ήρθε και οι καλοκαιρινές αποδράσεις άρχισαν, όχι μόνο των απλών πολιτών, αλλά και των κρατουμένων. Επειδή όμως το πράγμα έχει παραγίνει και επειδή τα reality τηλεπαιχνίδια έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας, η πολιτεία αποφάσισε να καθιερώσει νέο τρόπο αποδράσεων των κρατουμένων από τις φυλακές. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Για να το δούμε τώρα αμέσως. Γεια χαραντάνου μεγάλε. Καλώς τον μπρο. Αλήθεια. Από πού βγαίνει το μπρο? Από τον προστάτης. Προστάτης της νύχτας δεν ήμουν πριν πω εδώ μέσα. Και το τουμπελέκι? Είναι άποψη. Προ και τουμπελέκι πάνε μαζί. Ετοιμάζω και ένα CD τώρα με τραγούδια της φυλακής. Άκου ένα που έγραψα χτες με αφορμή την εξέγερση που έγινε τις προάλλες για το ποιο από τα reality τηλεπαιχνίδια θα δούμε εδώ μέσα. Άκου. Μια εξεγερσούλα, τίποτα πιο πέρα. Για το ποια εκπομπή θα δούμε εδώ πέρα. Μια εξεγερσούλα, μια διαμαρτυρία. Όμως θα τα πούμε στην ψηφοφορία. Καλό. Λοιπόν, προ, ποιους προτείνεις να αποδράσουν? Τι να σου πω τώρα, μεγάλη, είναι δύσκολο να αποφασίσω γιατί με τα παιδιά είμαστε μαζί περίπου 110 μήνες, δηλαδή γύρω στα 9 χρόνια, ξέρεις. Άλλος έχει φάει 15 χρόνια, άλλος 20, άλλος 25. Αν και εγώ να σου πω κάτι, ξέρω ποιος θα τα πάρει τα 50 εκατομμύρια. Ποιος θα μείνει τελευταίος. Ο Μοβόρος που έχει φάει ισόβια. Αυτός θα κερδίσει. Εμείς να καταφέρουμε να πάρουμε και κανένα αυτοκινητάκι, να μπορούμε να παρουσιαζόμαστε στην αστυνομία μια φορά το μήνα όταν αποφυλακιστούμε, καλά θα είναι. Λοιπόν, εγώ δίνω 2 ψήφους απόδραση στο Δαγκάνα, γιατί από τη μέρα που μπήκαμε εδώ μέσα δεν κάνει τίποτα. Όλη μέρα κάθεται στο προάβλιο αραχτός και παίζει στρίβιαλ. Στον κόσμο του. Όλα εγώ τα κάνω εδώ μέσα. Ποιος καθαρίζει εδώ μέσα? Εγώ. Εσύ? Ναι, εγώ. Ποιος καθάρισε το Γρηγοράκο? Εγώ. Ποιος καθάρισε το Μπράβο τον Αλβανό? Εγώ. Ποιος καθάρισε το Μάκη το Γορίλα? Εγώ. Α, έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, και δίνω και μία ψήφο απόδρασης στον Τζιμπίδα, γιατί και αυτός δεν κάνει τίποτα εδώ μέσα. Του έχω πει να μαγειρέψει μερικές φορές και με έχει γράψει κανονικά. Ακόμα και το μαγείρεμα εγώ το είχα αναλάβει. Εσύ? Ναι, εγώ. Ποιος μαγείρεψε την απόδραση του Αμερικάνου με την ψυχολόγο που φύγε σαν κύριος? Εγώ.
Ποιος μαγείρεψε την απόδραση των 3 Ρουμάνων στο Άργος? Εγώ. Γι' αυτό σου λέω. Αν για να σου πω και κάτι, πιστεύω ότι και εγώ αυτή τη φορά θα είμαι προτινόμενος. Δεν ξέρω γιατί, αλλά με έχουν όλοι στη μπούκα. Α δούμε. Ποιος κρατούμενος θέλεις να αποδράσει από τη φυλακή τη βδομάδα που μας έρχεται? Αν θέλεις να αποδράσει ο Δαγκάνας, τηλεφώνησε τώρα στο 0900 10 22 10 11. Αν θέλεις να αποδράσει ο Τσιμπίδας, τηλεφώνησε τώρα στο 0900 10 22 10 12. Αν θες να αποδράσει ο Προ, τηλεφώνησε τώρα στο 0900 10 22 10 13. Γιατί η απόδραση είναι στο χέρι σου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ημέρα απόδραση σήμερα και εμείς, πιστοί όπως πάντα στο ραντεβού μας, είμαστε εδώ για να δούμε ποιος από τους 3 υποψηφίους κρατούμενους θα αποδράσει. Να καλωσορίσουμε και τους 3 μεγάλους εγκληματίες της μικρής μας καθημερινότητας στα πλαίσια της νομιμότητας και της αφαιρετικής διάπλασης του καθοσπρεπιστικού γίγνεστη. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου, Ανδρέα. Καλά είσαι? Γεια σου, Ανδρέκο. Όπως βλέπετε, κρατάω στα χέρια μου την κάρτα με τα αποτελέσματα της ψηφοφορίας του κοινού, γιατί όπως ξέρετε όλη αυτή τη βδομάδα ήσασταν στη δικαιοδοσία του κοινού. Έχετε άγχους? Δεν θα έχουμε ρε Αντρίκο. Λοιπόν, να θυμίσουμε ότι είστε και οι 3 υποψήφοι για να δραπετεύσετε αυτή τη φορά, και ο Δαγκάνας και ο Τσιμπίδας και ο Προ. Θα ξεκινήσω εντελώς τυχαία με το Δαγκάνα. Λοιπόν, Δαγκάνα. Σ' ακούω, Αντρέα. Εμείς θα τα πούμε και την άλλη εβδομάδα, γιατί παραμένει στη φυλακή. Wow! Έχει μείνει ο Τσιμπίδας και ο Προ. Τσιμπίδα. Εδώ. Και εσύ παραμένεις στη φυλακή. Ωραία, Να σου πω, Αντρέα, δεν πιστεύω να γίνει καμιά μαλαγία και να μείνω κι εγώ εδώ στη φυλακή. Όχι, Προ. Εσύ ετοίμασε τη βαλίτσα σου, γιατί εσύ είσαι αυτός που θα αποδράσει σήμερα από τη φυλακή. Σε περιμένουμε λοιπόν εδώ στο στούντιο για να σου δείξουμε την αγάπη μας και να σου δώσουμε και ένα πλαστό διαβατήριο για να διαφύγεις σε κάποια χώρα του εξωτερικού. Μην κλαις, Προ! Μην κλαις! Ναι, ρε, θα περάσει και αυτό, ρε. Τι μην κλαίω, ρε, μου πονάει το χέρι μου, το ζουλάει αυτός. Κάτσε, ρε, πιο... Οι πρώτες μου χειροπέδες. Κάτι όρια που έχουμε κάνει με αυτές. Ωραίο πιστόλι αυτό. Αυτό είχα κάνει την πρώτη μου ληστεία. Ωραίο πιστόλι κι αυτό. Αυτό είχα ζητήσει τη γυναίκα μου σε γάμο. Δεν με θέλανε δική της και... Ωραίο πιστόλι αυτό. Αυτό είχα τηθεί καμπόι στις απόκριες. Το κρατάω από τότε σήμερα. Αυτό και είναι ωραίο πιστόλι. Το είχα πάρει στο πανηγύρι της Εκασοτήρα στη γειτονιά μου. Το είχα πάρει στο έτσι δηλαδή, δεν το είχα αγοράσει από τότε. Δώρα από φίλες. Σακούλα δεν την κάνω τώρα. Ας θα την κρατήσω έτσι για να μπορώ να τη σακουλεύω με πιο εύκολα, όχι όπως τώρα που μου τη φέρανε πισόπλατα. Μπολογάκι του παππού μου. Το κλείψα γι' αυτό μικρός. Το αυλάκι. Το περαδάκι. Αυτό δεν έχω, το κάνω 2 κομμάτια. Άσε.
καταφέρει. Υπομονή ρε, κάνε και εσύ υπομονή. Εντάξει, την άλλη εβδομάδα θα τραπετεύσει ένας από εσάς. Θα μ' απ' έξω σε περιμένω έτσι και φύγεις εσύ, να το ξέρεις γιατί είσαι φίλος σε παλικάρι. Να σου πω ρε Τσιμπίδα, τώρα που θα βγω θέλω να πάρω τηλέφωνο το ξαδερφάκι σου στην Κρήτη, το Τζιμπιδάκι, να του πω τίποτα. Πάρ' το ναι, αλλά δεν μιλάμε, έχουν τσακωθεί. Αν δεν του πω τίποτα δεν εντάξει. Γεια. Προ, ήρθε η ώρα να πάρεις τον μπούλο. Σε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Δεν ξανακάνω φυλακή με τον καπετανάκι που έχει κάτσαρο μαλλί και ντούγκλα το μουστάκι, που έχει κάτσαρο μαλλί και ντούγκλα το μουστάκι. Δεν ξανακάνω φυλακή με το καπετανάκι. Τη δόλια τη μανούλα μου την ποτίσε σφαρμάκι, εκείνα τα μελιτζανιά να μην τα βάλεις πια εσύ καπετανάκι. Εσύ καπετανάκι. Τη δόλια τη μανούλα μου την ποτίσε σφαρμάκι, εκείνα τα μελιτζανιά να μην τα βάλεις πια εσύ καπετανάκι. Σίγουρα θα περιμένετε να κάνω κάτι κωμικό. Περιμένετε μια εβδομάδα ακόμη και θα δείτε. Καλή σας νύχτα. Προ, ήρθε η ώρα να πάρεις τον μπούλο. Σε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Δεν ξανακάνω φυλακή με τον καπετανάκι που έχει κάτσαρο μαλλί και ντούγκλα το μουστάκι, που έχει κάτσαρο μαλλί και ντούγκλα το μουστάκι. Δεν ξανακάνω φυλακή με το καπετανάκι. Τη δόλια τη μανούλα μου την ποτίσε σφαρμάκι, εκείνα τα μελιτζανιά να μην τα βάλεις πια εσύ καπετανάκι. Εσύ καπετανάκι.
για τη μανούλα μου, την ποτίσες φαρμάκι. Εκείνα τα μελιτζανιά να μην τα βάλεις πια, εσύ καπετανάκι.